Η αγαπημένη τραγουδίστρια Μαλού Κυριακοπούλου, μετά από μια έντονη περίοδο επαγγελματικών υποχρεώσεων, βρέθηκε πρόσφατα στο νοσοκομείο λόγω ίωσης. Η ίδια μοιράστηκε τη δύσκολη αυτή στιγμή με τους θαυμαστές της, δημοσιεύοντας μια φωτογραφία από το δωμάτιο νοσηλείας της, ενώ αναγκάστηκε να ακυρώσει την τελευταία της εμφάνιση στη Θεσσαλονίκη. Σε νέα ανάρτηση της στο Instagram, η Μαλού μίλησε ανοιχτά για την κατάσταση της υγείας της, όπου και εξομολογήθηκε πως είχε παραμελήσει τον εαυτό της. Το μήνυμα που έστειλε η Μαλού μετά την νοσηλεία της. Συγκεκριμένα η Μαλού έγραψε στα προσωπικά της social: «Πέρασα 2 υπέροχους μήνες στο πιο όμορφο και ζεστό μαγαζί της Θεσσαλονίκης. Θέλω να σας πω ευχαριστώ γιατί δεν είχα την ευκαιρία να τα πούμε από κοντά στην τελευταία μας εμφάνιση. Εγώ για την ώρα αναρρώνω, φροντίζω τον εαυτό μου γιατί τον είχα παραμελήσει και πιέσει πολύ τον τελευταίο καιρό, πήρα πολύ αγάπη από τα μηνύματά σας και μου δώσατε χαρά. Σας ευχαριστώ από καρδιάς». Όπως σημείωσε η Μαλού, είχε μια εξαιρετική πορεία τους τελευταίους 2 μήνες, καθώς εμφανιζόταν σε ένα από τα πιο δημοφιλή μαγαζιά της Θεσσαλονίκης. Η τραγουδίστρια δεν έκρυψε την αγάπη της για το κοινό της και την ενέργεια που έλαβε από τις εμφανίσεις της. Ωστόσο, η έντονη πίεση και οι απαιτήσεις φαίνεται πως επηρέασαν την υγεία της, αναγκάζοντας την να κάνει ένα βήμα πίσω. Μηνύματα στήριξης για τη Μαλού. Οι θαυμαστές της έσπευσαν να τη στηρίξουν με συγκινητικά μηνύματα αγάπης. Ενθαρρύνοντας την να ξεκουραστεί και να φροντίσει τον εαυτό της. Η Μαλού, γνωστή για την αυθεντικότητα και τη ζεστασιά της, ευχαρίστησε όλους όσοι της έστειλαν θετική ενέργεια, αναφέροντας πόσο σημαντική είναι για εκείνη η υποστήριξή τους. Η αγαπημένη τραγουδίστρια δείχνει έτοιμη να επιστρέψει σύντομα, ανανεωμένη και με περισσότερη διάθεση, ενώ το κοινό της ανυπομονεί να την απολαύσει ξανά στη σκηνή.